παρόμοις κληρονομία αναφέρουν της πιστής αγιπαρέχων, εμφανέστερον δεν κάθριν την χάριν, της εις μαθητές και αποστόλης σήμερα μεταπέμψας, κατά τούτον χίλιοι πυρήνες τομώσας γλώσσας, διόν πάντιανους ανθρώπων την φαγνωσίαν και διαγέντης αποίνων την δεξάμενη του πνεύματος εκποτίστημεν και της κάνησαν σε αυτούς χώρους επιλάγημεν και την των αμφιστικών και πυρήνων γλώσσων διανομή και υπερφή ενεργεία, την εις επίστην εμαθητεύσεμεν και εις θεολογήν συν του Πατρί και του Αγίου Πνεύματι, εν μια θεότητα και δυνάμει και εξουσία κατεβιάστημεν, σιούν το απάγνωσμα του Πατρός, ο της ουσίας και της φύσεως αυτού απαράλλακτος και μετακίνητος χαρακτήρ, η πηγή της σωτηρίας και της χάριτος διάλυσον κάμουν τα αμαρτωλού τα χείλη και διδαξόμεν, πως δίκαι υπερόμβροι προσεύχεστε, σιγαριογινώσκον των πολίτων αμαρτιών πλήθους, αλυσίες του αρνία νικήσετε των το άμετρον, λιθού γαρχό παρείς τα μέση, εις το πέραγος του ελέους σου την απόγνωση να απόλυψες της ψυχής μου, κυβέρνησόν μου την ζωή μου, πνεύμα σοφίας σου της εμείς, παράσχον διαλογισμής, πνεύμα συνέσεως, η αφροσύνη μου δούλουμενος, πνεύμα τη φόβων σου, της εμείς επισκιέσεων έργης και πνεύμα του ευθέας εγγέννησον της εγκάτρων μου, και πνεύμα τη γεμονικότητα της διανοίας μου στήριξον μυστηρών, για να καθηκάς την ημέρα το πνεύμα του Ιησού του Αγίου, προς το συμφέρον δικών μας καταξιοθοποιούντας εν το λάσο, και της Ισαήλ μνημονεύουν εν δόξου και ερευνητικής συμπεπραγμένων ενιαίων παρουσίας, και μη παραδίδεις με της πληρωμένης του κόσμου του Θεού κατάστατα τεκνής, αλλά το μέλλον των αλλαγής της απολαύσεως των ίσχυσων της αγρών, σιγαρίπες δέσποτα, ότι όσα καράναντης υπένει το όνομα τιμά πολίτης παρά, του σου λαμβάνεις συναγγείου Θεού και Πατρός, διό κακό αμαρτωλός, εν τη επιπτήση του Αγίου σου Πνεύματος της νικητεύω αγαθότα, ως εξάμενα αποδοσμή σου τηρία, ναι Κύριε, που πάση ευλογήσιας του σου πάρχος του Θεού το τύρα αγαθός, ότι σύ ο διδούς του υπερεκκληρισσούν ετούνεθα, σύ ο συμπαθής και διήμουν αναμαρτήτους και κονώστης ελκός ημών κοινωνός, και της κάμπτος υποσεγών καπτώμενος και λασπάκος, και λασμός δε γενόμενος των αμαρτημένων αντός και Κύριε το λαό σου, σου τιμού σου, επάκουσον ημών εξ των Αγίου σου, Αγία σου, ανθρώπους στη δυνάμει της σου, Κυρίου δεξιά σου, σκέπασον αυτούς τη δύνατη των τερίγων σου, η παρεδιστάρια των χειρών σου, σύμφωνο αμαρτάμεν, αλλά και σύμφωνο λατρεύμεν, είδαμεν προσκυνήν Θεό αγωτρίο, δεν διαπετάσουν προς τον αγώτριντες αρχόντες του ταχύρας, άφησε μην τα παραπτώματα, και προσδεχόμενος ημώντας μον πετεστήσεις εκ των βάσεων μη χείρα βοηθείας τους, πρόσδεξε την ευχήν πάντων στιγμίαμε δεκτών αναλαμβανόμενων ορμήτησης υπεραγάθων βασιλείας. Κύριε, Κύριε, ορίσανος ημάς, πάντως λόγος πετουμένου ημέρας της ημάς και πάντως πράγματος, με σπότη διαπορευμένων πρόσδεξε θυσιάνες πενήντα στο χειρονομέν επάσεις, καταξιώσονται ημάς με τον νυχτερινό στάδιο με τους διευθύναν περάστους κακών, και το εσύ ημάς από πάση τα αρχής και τη διάση του διαβολή με προσγειωμένης, χάρη στα ψυχές ημών κατάνης να τις βοηθούς μορμένων, σε φοβερά και δικές σου της εξετάσεως καθήλωσον εκ του φόβους τα σάρκας ημών, και ενέκρωσον τα μέλη μόνο τα έμπη της γης, είναι αγγελτή καθήκνων ησυχία, εμφεδρυνόμεθα τη θεωρία των κλιμάτων σου. Απόστασον δε αφημών, πάσαν φαντασία να πρέπει και επιθυμία πανταρά, για να στασον δε ημάς και το δέσμος